Και τώρα θα δούμε τη Θέκλα Μετρίδου στα νέα σιλανάκια Mirror Mirror. Εδώ πέφτει χειροκρότημα. Δεν έχω ξανακάνει ποτέ πασαρέλα. Παρακαλώ, είναι μια φανέλα μαύρο ασπρί ή μήπως είναι μπλε τώρα στον και ήλιο. Μπλε μέσα. Βλέπουμε ένα τρίκαρτο κολάν με μαύρες γόβες. Τρίκαρτο κολάν. Ένα εξαίρετο hairstyle by Thekla. Χριστό, Χριστό, Χριστό. Μακιγιάζ also. Την μπλούζα δείξε κόρη. Είναι, από είναι τις... μπλε, δεν είναι μαύρη. Έχει και μαύρο και μπλε. Είναι μαύρο μπλε. Είναι από την καλοκαιρινή κολεξιόν της Mirror Mirror. Απίστευτο είναι... pattern. Είπε να κάνω εγώ το narration. Βλέπουμε τώρα αυτό το απίστευτο σκηνικό. Α, είσαι ονειρική, ονειρική. Πώς σου νιώθετε τα ρούχα? Τέλεια. Μη σας πω ότι με αδυνατίζουν κιόλας. Το δεύτερο outfit έρχεται σε συνοδεία με μία σόδα. Σου ρωτή. Ξεκινούμε με τις ίδιες γόβες, το ίδιο τρίκαρτο κολάν και το απίστευτο λινό πουκαμίσα θα έλεγα. Λινή πουκαμίσα από τη Θεσσαλονίκη, από την Mirror Mirror, την οποία πίνω με σου ρωτή. Έτσι για να... Γυρίζω, κάνετε μια στροφή παρακαλώ να δούμε ότι από πίσω είναι πιο μακρύ. Σαν αυτό, είναι της υπασίας που ήταν έτσι. Εσείς είστε η fashion icon, όχι εμείς. Ναι, ναι, βλέπουμε τις ρίγες που θα παίξουν μεγάλο trendsetter φέρος. Παρακαλώ να δούμε λίγο τα μανίκια σας, που είναι και αυτά τρίκαρτα. Μ' άρεσε μου η λέξη. Τρουακάρτ λέγεται στα γαλλικά. Τρουακάρτ. Βλέπουμε. Και με κοιτάει και σου λέει πάει τρελάθηκε η φορτιά. Τον απίστευτο ήλιο της Κύπρου. Νιώθετε δροσερή. Εξαιρετικά δροσερή. Πράγματι το τελικό ύφασμα δεν έχει σαν το φυσικό ύφασμα. Είστε κούκλα εκεί, περιμένετε. Το συνολάκι έχουμε μία μπλε μακριά μπλούζα με γύρνα εδώ να δούμε το κόμψιμο. Α, μην τον ανοίγεις, μην τον ανοίγεις. Για το πιο τολμηρές καταστάσεις. Βλέπουμε το, πώς το λένε, αυτό το ωραίο κόψιμο που είναι έτσι. Είναι ελληνική σκοπής κεραφής. Ναι, mirror, mirror. Το βλέπουμε και με το χρώμα, συνδυασμό με μια εξαίρετη παντοφλίτσα, πάντα ψηλή, γιατί είμαστε και Ελληνίδες κοντές. Αποκλείεται, εμείς κοντές αποκλείεται κυρία. Ένας υπέροχος συνδυασμός στο μπλε με το πράσινο και το άσπρο. Μια πραγματική οπτασία. Μια στροφή παρακαλώ. Εξαίρετη. Τέταρτο συνολάκι, έχουμε μια μαύρη μπλούζα. Με άσπρες λεπτομέρειες. Μαύρη. Δυσκολεύομαι να ξεχωρίσω το μπλε από το μαύρο. Αυτό τι σημαίνει, κυρία φασιονίστα? Ότι κάηκαν τα μάτια σου τον ίδιο. Βλέπουμε έτσι ένα μακρινό πλάνο. Μείνετε εκεί σας παρακαλώ. Της επίσης ωραίας μπλούζας, λίγο πιο μακριά από πίσω, γιατί είμαστε και σεμνές. Με ένα εξαιρετικό κόψιμο στο χέρι. Μακρύ όσο πρέπει, κοντό όσο πρέπει, αλλά και για να αερίζεστε εδώ στο χεράκι σας. Με ένα εξαίρετο Marilyn Monroe εκτένισμα. Εξαίρετο. Το πέμπτο συνουλάκι, ακόμα ένα μαυρό άσπρο μπλουζάκι. Ξανά με το τη δετή λεπτομέρεια πάνω από τον αγκώνα, το εξαιρετικό κόψιμο στον νόμο και το απίστευτο σχέδιο και κόψιμο που πίσω παρακαλώ να δούμε ακόμα μια φορά μακρύ και σεμινό. Από κάτω θα με μαζέψετε? Θα προσπαθήσουμε. Θα μεσώνετε? Αυτό πάει με ένα άσπρο τρίκαρδο κρουέζε, πώς το είπες? Τρουακάρτ. Τρουακάρτ κολάν ή ένα παντελόνι. Κάπρι. Μπορείτε να το συνδυάσετε με μαύρο, άσπρο, τζιν και φυσικά θα πρέπει να έχετε αυτό το απίστευτο ταπεραμέντο. Η πρώτη μας και μοναδική φράουλα και πάμε στην αξιολάτρευτη Θέκλα Πετρίδου που έρχεται με ένα λίγο πιο βραδινό ίσως look. Κάνει και κηδεία.
προς Θεού, μαμά. Ξαναρχίζουμε με τις απίστευτες μαύρες γόμες, στο γνωστό τρίκαρτο άσπρο κολλά και ένα εξαίρετο μπλουζάκι με μια μοναδική, ένα μοναδικό λεπτομέρεια δανδελές στο τέλος και το μανικιόν και στην πλάτη, και παρακαλώ. Και είναι και καιρό και δροσερό. Και παρακαλώ γυρίστε. Και για την πλάτη. Μπορεί να φορεθεί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Αν το βάζαμε βράδυ, θα βάζαμε ένα μαύρο παντελόνι. Ναι, θα κρατούσε μια εξαιρετική. Δεν φοράμε κοσμήματα, γιατί οι μπλούζες είναι κοσμηματένιες. Δεν θέλαμε να κλέψουμε από τη χάρη των μπλουζών αυτών. Στείλε μας ένα φιλάκι. Εμπνευσμένα από μια τέτοια πρασινάδα, πάμε στο επόμενο look, που είναι πιο πρεσινοπό, καλοκαιρινό και, πιο άδετο. Και λουλουδάτο. Αυτό μπορεί να φορεθεί και άδετο ή δεμένο όπως τα προηγούμενα, ξανά με ένα απίστευτο κόψιμο στο νόμο, για να μην πυρώνεται, που λέμε και στην Κυπριακή. Τι σημαίνει πυρώνω? Ζεσταίνομαι. Αυτό είναι εξαιρετικό με ένα άσπρο κολάν ή άσπρο κάπρι παντελόνι. Μπορείτε να το φορέσετε το πρωί ή το απόγευμα, μία βόλτα στην παραλία, ένα vlog. Εδώ ταιριάζεται εξαίρετα μαζί με αυτό το πράσινο. Δένεται με το περιβάλλον. Είσαι τέλεια κόρη μου. Σε ρίστο. Τέλεια κόρη μου. Πάμε σε κάτι που μπορεί να φορεθεί ξανά από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ένα πιο αεράτο, με ένα έτσι κόψιμο, ακανόνιστο. Ασύμετρο. Ασύμετρο, αυτό ήθελα να πω. Είσαι και δυσέγκονο ράφτη. Βλέπουμε εδώ, το ένα μανίκι είναι το κλασικό μέχρι τον νόμο, το άλλο όμως είναι δεδελαντωτό και βγαίνει το χέρι. Τυραντάκι. Τυραντάκι και βλέπουμε από κάτω, σαν έτσι, θυμίζει λίγο αρχαιοελληνικό, λίγο one shoulder, αλλά θέλουμε και λίγη κράτηση. Πώς να παίξω την τραγωδία που ποτέ δεν επέτυχα. Βλέπουμε, βλέπουμε ένα έτσι ροζέ λουλουδάκι, τονισμένο στα μαύρα. Μπορεί να φορεθεί ξανά με ένα άσπρο παντελόνι, μαύρο ή τζιν. Τζιν πάει αυτό. Ναι. Με τις μαύρες γόβες, κόκκινα. Κόκκινες γόβες. Ναι. Κοσμήματα μπορούν να φορεθούν τα πάντα σε αυτούς τους χρωματικούς συνδυασμούς. Εμείς δεν βάζουμε έτσι ώστε να μην κλέψουμε. Η μπλούζα είναι κόσμημα. Την ομορφιά. Οι μπλούζες από τη Mirror Mirror, οι οποίες είναι. Μητέρα. 30. Τι έχεις διαβάσει την ετικέτα? Ναι, είναι στην αρχή του βίντεο. Βλέπουμε ένα εξαιρετικό βάψιμο, ένα εξαιρετικό κοντινό. Έλεγε σαν μπλούζα. Είδαμε την μπλούζα. Τον κήπο που τον έχω ποτίσει, και τον έχω ξεχωριστήσει, ναι. Μπορεί να φορεθεί από τον κήπο μέχρι και ένα σουαρέ. Σουαρέ, κορί, σουαρέ. Σουαρέ, είπα. Ξέρεις Ιταλικά, ξέρεις Ισπανικά, ξέρεις Αγγλικά, τα γαλλικά δεν τα φτυχάς. No parlo francese. No me gusta. No me gusta. No te gusta. Λοιπόν, θα βγάλεις και φωτός. Εξαιρετικό. Από το μυρωδάτο οδηγιόζουμο στη μυρωδάτη Θέκλα Πετρίδου. Φοράει μπλούζα. Mirror, mirror. Και βλέπουμε το αγαπημένο μου χρώμα, το φούξια. Με λίγο κίτρινο, λίγο θελασί, λίγο πορτοκαλί. Εξαίρετα patterns και... και παγωνίσια. Παγωνίστηκα. Δεν είπα παγωνίστηκα. Παγωνοειδή. Παγωνίσια είπα. Φτερά, απίστευτοι χρωματισμοί, ξανά με τα άσπρα μας, δίνουμε και λίγα στιλιστικά tips. Μπορεί να φορεθεί με ροζ, παπούτσια. Όχι. Less is more, mommy. Εδώ μπορείτε να φωτογραφηθείτε σε μια εξόρμησή σας σε ένα χωριό και να σταθείτε στην πόρτα μια σχετικά βαρετή πόρτα, να την κάνετε ενδιαφέρουσα.
Εδώ βλέπουμε ένα πορτοκαλοκιτρινές με τα ίδια με τα προηγούμενα σχέδια σε άλλους χρωματισμούς. Κυριεύει ξανά το μπλε, αλλά αυτή τη φορά μαζί με κόκκινο πορτοκαλί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μου. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Τι? Ίνκας, τα χρώματα των αρχαίων Ίνκας. Ναι, εδώ μπορείτε να δείτε τη διαφορά από τα άλλα μπλουζάκια. Είναι σας παρακαλώ εδώ το μοντέλο μου. Ότι στενεύει και μετά ανοίγει έτσι λίγο πιο αεράτο και λίγο πιο μακρύ. Η ώμη όλη έξω. Φυσικά αυτό είναι off shoulders. Και πρέπει να παραδεχτείτε ότι η μαμά και χοντρή έχει καλούς ώμους. Εξαίρετους ώμους, γάμπες, γόνατα. Και δεν ήταν η μαμά, δεν θα λέγατε αυτά, αλλά δεν πειράζει. Όχι, εγώ τα λέω. Μπορούμε να... Αυτό μπορεί να φορεθεί το πρωί στη θάλασσα για μια sunset hour, golden hour picture, για να είσαστε ασουρτοί. Μουα! Πάμε σε ένα βραδινό κομμάτι, σε ένα φόρεμα με ένα ζεμπρέ pattern με τελειώματα δανδέλας, όπως βλέπουμε εδώ. Κάνει λίγο σπανιολέ το κόψιμό του, αλλά λίγο διαφορετικό. Κόβει όμορφα στη μέση και προχωράει προς τα κάτω. Για τα εγκυκλοπαιδικά μας tips, η ζεύρα είναι σύμβολο της διαφορετικότητας και των ανθρώπων με διαφορετικά χαρακτηριστικά. Ναι, βλέπουμε εδώ ότι το τελείωμα στη δανδέλα, το V στο στήθος και το ασύμετρο στη φούστα μαζί με δανδέλα. Μπορεί να φορεθεί το βράδυ. Και χειμώνα εγώ θα το φορούσα αυτό, ναι, με ένα ωραίο παλτό, ναι, μπορούσε να φορεθεί. Μπορεί να φορεθεί... Σε συνέντευξη. Φυσικά. Δεν είναι εντελώς μακρύ, είναι στο σωστό κόψιμο, έτσι ώστε να κολακεύει τα πόδια σας. Είναι λίγο πιο μακρύ πάντα από πίσω και κινείται απίστευτα στον αέρα. Αυτό είναι το τελευταίο. Λατρεύω τα φορέματα. Γι' αυτό διάλεξα να φορέσω τελευταίο αυτό το φόρεμα από τη συλλογή της Mirror Mirror. Αλέκα Ιωσήφιδου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα ρούχα, αλλά μην νομίζεις, θα βάλω και τις μπλούζες. Όλα θα τα βάλω, γιατί τρελαίνομαι, τρελαίνομαι. Ευχαριστώ. Mirror Mirror ρούχα, εξαίρετα. Είναι ελληνικού σχεδίου, ελληνικής κοπής, ελληνικής γραφής, το οποίο μπορείτε να τα βρείτε και στην Ελλάδα, σε διάφορα σημεία μεταπόληση. Στην Κύπρο υπάρχει μια πολύ ωραία μπουτίκ στη Λεμεσό, της Αναστασίας Mirror Mirror. Μπουτίκ στη Λεμεσό, της Αναστασίας Mirror Mirror. Στην Ανεξαρτησία. Στα στοιχεία υπάρχουν, άμα ψάξετε στο Facebook Αναστασία Mirror Mirror, θα σας δείξει την μπουτίκ στην Κύπρο. Αλλά υπάρχουν σημεία πώληση στο ρούχο της Mirror Mirror σε όλη την Ελλάδα και. Στηρίζουμε ρούχα ελληνικά, στηρίζουμε μικρές επιχειρήσεις γυναικών, όλες για όλες. Με αυτό το μήνυμα θέλουμε να κλείσουμε. Κάντε like στη Mirror Mirror, στη Θέκλα Πετρίδου και ψηφίστε. Δεν είμαι η καλύτερη narrator. Ευχαριστώ. Narrator. Narrator.